Εντάξει, μια χαρά πάει τώρα, μην γκρινιάζεις. Σε τραβάω που έχεις αρχίσει και γκρινιάζεις ρε μαλάκα. Έλα, θα σε γαμίσω, Εγώ. Θα γαμίσω, θα γαμίσω κλειδιά. Μα το Χριστό δεν λέω κάτι τίποτα ρε μαλάκα. Είσαι λίγο. Μαλάκα να σας είναι. Δεν λέω δίκα ρε μαλάκα, έλα. Βρήκα από το πόδι της μάνας, τα βρήκα. Πήγαινε το τσιγάρο ρε μαλάκα. Μας γάμισα, Μη σηκώνεσαι Κώστα, σε παρακαλώ πολύ, κάτσε κάτω. Για το επιδρέγει ο Γρηγόρης. Δεν πήγατε πίσω να μία αυτά, κάτσε κάτω. Δεν ξέρω κάπου το πίσω της μάνας. Να πάμε από εκεί. Όχι, Γιατί πάει έτσι. όχι, αγγίλτο. Πώς θέλει πατώνα, θα βάλει το θέμα το πλες. Το πάρω. Τραβά ευθεία ρε πούστη. Έτσι, δώστα στο εργαλείο. Αλλά μας δώσε τρόπο να Ω, χαρολί. Μαλάκα τρίτο ρε, δεν πλαγιάρει με τίποτα. Δεν πλαγιάρει. Τι το θερμά. Δεν πάει, θέλω. Κάτι να λέμε ίδιο. Δεν πάει. Πάει άλλο. Γιατί. Έλα μπροστά Νταν. Καλά δεν πάει. Κάτσε δίπλα στο... Να σπήραμε, τέλος. Τι έγινε. Κάποια εκεί. Τι έγινε ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν παίρνει ταχύτητες. Γαμιέσαι! Όταν λέω γαμι... Τι κάνουμε τώρα! Βοήθεια ρε πούστη! Δεν παίρνει ταχύτητες. Εγώ να δω, έχεις το Σίβια. Κάτσε το Εσύ γιατί κολλήνεις παιδάκι μου! Αυτό αυτός μου Ρε είπε. μαλάκα! Ρε μαλάκα για να πλανάρει του πάρθει μπροστά. Πού τα ξέρω εγώ να φύγουν οι ταχύτητες. Κάτσε ένα λεπτό να δούμε γιατί δεν παίρνει ταχύτητες. Λίγο να στο Σίβια να δούμε, κάτσε παιδιά. Στο Σίβια έχουμε εδώ. Σφήνωσε ρε μαλάκα, πολύ σύνδεδες. Κάνουμε ρε μαλάκα τώρα. Για πάρ' το Έχω τηλέφωνο. Αλλά τραβάω βίντεο, δεν χαλάω. Τώρα αυτή τη φάση δεν κάνω με τίποτα. Έλα δεν το κάνω. Έλα μαλάκα! Έλα μαλάκα, του πάραμε! Έλα! Έλα ίσα! Εδώ. Κράτα ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Κράτα εγώ κουνιέμαι. Αχ, τραχικά. Ρε βοήθεια, πληγόμαστε γάμο το πούστη τώρα! Ρε μαλάκες, έχετε κάτσει όλοι μπροστά. Έλα εδώ, να σου πω λίγο. Αυτό είναι. Παπά μου! Προήθεια! Λοιπόν, χώστα τώρα, χώστα να φύγει το εργαλείο, χώστα. Έτσι. Ωραία πουτάνα. Δώσε. Δώσε. Θέλω. Δώσε ρε μαλάκα που δεν πάει, δώσε. Άστο θα πάει. Θα δεν έχει τίποτα, έχει σταθεί, άστα φορτίσει μπαταρία λίγο. Δώσε. Κρατήσου Γιάννη. Το μαλάκα έφυγε και πλανάρι τώρα, μην τη ρίνεις την βάρκα. Θα πληγούμε ρε μαλάκα το νερό, ας να πλανάρει βάρκα. Θα πλανάρει. Πλανάρι λες, σίγουρα, Ναι. είσαι καλό. Άμα δεν πλανάρει, κάνε δύο ζιγζάκ, θα πλανάρει σίγουρα. Έτσι. Δεν χρειάζεται δύο με το ένα φτάνει. Εντάξει, το πήρε. Τώρα είμαστε καλά. Κάτσε να κρατηθώ κι εγώ. Χριστάφο μου! Όχι, μην γέρνεις ρε μαλάκα! Ο Κώστας έχει ρε πάνω μου μαλάκας! Το βλέπεις μαλάκα, όταν είναι πλανάρι πάει για καλά.
να πλανάρει μαλάκα. Ρε μαλάκα δεν μ' αφήνει. Δεν κουνιέσαι Κώστα καθόλου. Δεν κουνιέμαι τώρα. Ούτε τα μάτια δεν ανοίγω. Άστα να πλανάρει, να πλανάρει. Τι να πλανάρει. Τι είναι να πλανάρει. Να σιώσει, να πάρει τα ίσα της. Εντάξει με να δούμε πετάνε. Βγαίνει από εκεί, καμώ το πού. Τι να μην κουνιέμαι αφού βγαίνει από εκεί. Θα γύρω από εδώ λίγο. Τρέχα. Όχι, μην γέρνεις εσύ ρε μαλάκα. Εδώ, να πάρουμε τα ίσα. Εδώ. Να πούμε κάτι αγγίξουμε το. Δεν είναι ρε μαλάκα, τι με κοιτάς ρε μαλάκα. Θα σ' αφήνω από άπολα.